Το θέμα αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό. Σήμερα βρισκόμαστε σε μια πραγματικά καμπή σε ό,τι αφορά το μεταναστευτικό. Έχουμε συρροή ανθρώπων από τον πόλεμο προς τη χώρα μας και είναι η ώρα η Ευρώπη να δώσει και αυτή τη δική της συμβολή σε αυτό που συμβαίνει. Πρέπει να δούμε κέντρο υποδοχής στην περιοχή μας. Για το κέντρο υποδοχής στην περιοχή μας δεν το γνωρίζω, αλλά αυτό που γνωρίζω είναι ότι θα πρέπει να προβούμε σε μια άλλου είδους πολιτική σε σχέση με το μεταναστευτικό. Και εδώ μιλώ και απευθύνομαι προς την Ευρώπη. Δεν μπορεί η χώρα μας να είναι υποδοχέας και να γίνει τελικά ένα κλουβί ψυχών, ανθρώπινων ψυχών. Όχι, υπάρχει ένα έκτακτο σχέδιο που βρίσκεται σε δράση της ελληνικής κυβέρνησης που είναι να αξιοποιηθούν όλα τα κτίρια που είναι κενά, δηλαδή δημόσια κτίρια και κάποια άλλα τέλος πάντων. Όμως έχει ζητηθεί επισήμως από την ελληνική κυβέρνηση μέσω της ΥΠΑ της αρμοστίας του ΟΗΕ να πάνε οι πρόσφυγες, γιατί πρόκειται για προσφυγικό κύμα, το οποίο γνωρίζαμε και είχαμε ενημερωθεί μέσω της ΥΠΑ της αρμοστίας του ΟΗΕ ότι θα υπάρχει λόγω της έντασης των επεισοδίων που συμβαίνουν στην περιοχή γύρω ευρύτερα, όπως και στη Συρία, που έχουν ενταθεί, ξέρετε, η εισβολή και έχει μεταφερθεί και σε άλλες πόλεις της Συρίας. Με αποτέλεσμα, λοιπόν, όσο πηγαίνει το πράγμα και ιδίως τα φαινόμενα εδώ με τους τσιχαντιστές που βλέπουμε σε διάφορα δίκτυα τηλεοπτικά παγκόσμια εμβέλεια, να υπάρχουν αποκεφαλισμοί και σφαγές ανηλίκων, παιδιών κλπ. Που είναι καθαρά για λόγους θρησκείας. Είναι χριστιανοί δηλαδή, τους οποίους σφάζουν κλπ. Αυτοί οι άνθρωποι προσπαθούν να βγουν στη χώρα. Πρόκειται για προσφυγικό καθαρά κύμα. Και εμείς θα αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση όπως σας είπα, γιατί πρέπει να σεβόμαστε τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ωστόσο όμως, όπως σας είπα προηγουμένως, η κυβέρνηση έχει κάνει όλες τις απαραίτητες ενέργειες, ζητώντας από τα θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης να μεταφερθούν σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προκειμένου γιατί η χώρα δεν μπορεί να αντέξει αυτό το κύμα των μεταναστών. Ωστόσο όμως, είμαστε ανθρωπιστές, έχουμε ήδη περάσει το Πάσχα. Είμαστε ένας λαός, κατά βάση ορθόδοξος, το 99%, που πιστεύουμε ως Κύριο και Θεό μας τον Ιησού Χριστό που δίδαξε την αγάπη και την αλληλοβοήθεια. Αυτά τα φαινόμενα που ξέραμε και που βλέπαμε, που είναι μικρά παιδιά, τετράχρονα κοριτσάκια, να βρίσκονται δίπλα στον νεκρό πατέρα, 22 ώρες στον Εύρο, δίπλα στον νεκρό πατέρα τους, δεν μπορούμε ούτε να τα ανεχτούμε ως λαός, ούτε βέβαια εμείς να τα δεχτούμε ως κυβέρνηση και ιδίως μια αριστερή κυβέρνηση. Να ξέρετε ότι επί προσωπικού και από το κόμμα μας που έχω τη δικαιοδοσία να απαντήσω, θα είναι κάτι που όπως και να έχει, θα είναι μια κόκκινη προσωπική γραμμή δικιά μου. Και θα μην γίνουν εδώ δηλαδή. Δεν θα γίνουν στην περιοχή μας. Επί προσωπικού σας λέω ότι δεν θα γίνει κάτι τέτοιο.